Καλησπέρα σε όλους. Εγώ πρωτού εκλεγώ δήμαρχος, ήμουνα συνήγορος του πολίτη και πριν από αυτό και διατηρώ ακόμα την ιδιότητα και καθηγητής του συνταγματικού δικαίου εδώ στην Νομική Αθηνών. Με ρωτάνε τι έχει αλλάξει από τότε που εκλέχθηκες δήμαρχος. Πώς σου φαίνεται η πολιτική? Εντάξει, η πολιτική έχει τις ιδιομορφίες της, αλλά ένα πράγμα δεν έχει αλλάξει και δεν πρέπει να αλλάξει. Είναι το θέμα των δικαιωμάτων των ανθρώπων που μας δεσμεύουν όλους. Το τονίζω, όλους. Γι' αυτό και το 2009, τότε στο συνήγορο ήμασταν η πρώτη δημόσια υπηρεσία, δεν ξέρω αν έχει φανεί και καμιά άλλη μετά, που έβγαλε τραπεζάκι με flyers. Γι' αυτό ήμασταν ο πρώτος δήμος της χώρας που θέσαμε το Gay Pride υπό την αιγίδα μας. Γι' αυτό πολύ ανοιχτά και με απόλυτη πίστη σε αυτό που κάναμε τότε με τον Δημήτρη τον Τσαμπρούνη, κατεβήκαμε μαζί στο ψηφοδέλτιο το 2010 και γι' αυτό ο Δήμος της Αθήνας τα επόμενα 5 χρόνια θα είναι πάντοτε εδώ συμπαραστάτης στο Pride Festival και αρρωγός και βοηθός. Το θέμα των δικαιωμάτων τελικά κάθε μέρα κερδίζεται η μάχη. Κάθε μέρα κερδίζεται η μάχη. Νομίζαμε ότι η ιστορία προχωράει διαρκώς προς την πρόοδο. Υπάρχουν και οπισθοχωρήσεις. Το βλέπουμε ότι αυτή τη στιγμή έχουν σηκώσει το κεφάλι οι δυνάμεις του μίσους στην πόλη. Μαζί θα τους πολεμήσουμε. Κάθε χρόνο θα είμαστε μαζί εδώ και όχι μόνο εδώ. Και θα έχουμε πετύχει τελικά τον σκοπό όταν πια δεν θα χρειάζεται να το γιορτάζουμε, όταν δεν θα χρειάζεται να γίνεται το φεστιβάλ, γιατί θα έχει ενταχθεί το κίνημα στην ομαλότητα πια και στην καθημερινότητα. Δεν θα αποτελεί κανένα εξαιρετικό γεγονός. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας. Σας εύχομαι έτσι καλή διασκέδαση, κέφι και θα είμαστε όλοι μαζί τα επόμενα χρόνια. Ευχαριστούμε και